Μετά ένα μήνυμα που έρχεται από τη Δέσποινα της Παντιδάκη και η οποία στέλνει μια μαντινάδα του Ρωμανόκοστα. Ο Ρωμανόκωστας είναι ο Κώστας ο Σκουλάς από τις Στέρνες. Ποιο από τα μέλη, λέει, του κορμιού θέλεις να σου χαρίσω, να σηκωθείς, να τραγουδείς κι εγώ ας ξεψυχήσω. Μιανε μου έρωτα κι αγάπη γεννή μου. Άντες θα δες κι αγάπη γεννή μου. Κι αγάπη γεννή μου, αν κοιμάσαι ξύπνησε να ακούσεις τη φωνή μου. Από τα αγάπες που καμά, από τα αγάπες του καμά, η πρώτη δεν ξεχνάτε. Οπα, η πρώτη δεν ξεχνάτε. Άιδες, γιατί είναι πόθος στη ζωή που μια φορά γεννάτε. Οπα, αν ο Γιαννό μου για σε μη, για δε σου κάνει χιόνι. Άντες θα δες κι αδέ σου κάνει χιόνι. Όλα μου κι αδέ σου κάνει χιόνι. Στον ουρανό θα φτάξουνε οι δρόσεροι σουγκόνι. Τάξε πως τα ποτίζουνε, τάξε πως τα ποτίζουνε, τάξε πως τα κρατάνε. Οπα, τάξε πως τα κραδένε. Τάξε πως τα κραδένε. Τα βάζαν από πάνω μου και δεν ξαναβησένε. Που σε πότιζα, γιολάκι μυρωδάτο. Εγώ με που σε πότιζα, γιολάκι μυρωδάτο. Γιολάκι μυρωδάτο και δα μου λες ή τα γυρές στο μασκιανό από κάτω. Έχει ζωή γυρίσματα στην πρώτη ευκαιρία. Όπα, στην πρώτη ευκαιρία. Άντες, να βρει κανείς καλόβολια στου χρόνου την πορεία. Η Ειρήνη Σκουλά στέλνει στο κινητό μια μαντινάδα. Σήκω τα φόπλακα να βγει ο μύρος μας και πάλι. Η Ειρήνη Σκουλά στέλνει το μήνυμα από τις Στέρνες και εκείνη. Σήκω τα φόπλακα να βγει ο μύρος μας και πάλι, να τραγουδήξει και να δει τσικρίτη μας τα κάλλη.
της αγάπης μου. Αγάπης μου την αγκαλιά ποιος μπαίνει, την αγκαλιά ποιος μπαίνει. Όποιος γυρεύει τους εβδά, όποιος γυρεύει τους εβδά. Όποιος γυρεύει τους εβδά να μάθει τα γραμμένα. Άιτε σαμά να μάθει τα γραμμένα. Τέταρτο μέρος και τελευταίο της εκπομπής, που είναι αφιερωμένη στο Μύρονα το Σκουλά. 0831 0810 το τηλέφωνο μας, 0810 22 52 52. Σε αυτό το τηλέφωνο πάρτε μας και πέστε μια μαντινάδα αφιερωμένη για τον Μύρονα το Σκουλά, στον οποίο είναι η εκπομπή σήμερα αφιερωμένη. Ακούστε μια καταπληκτική μαντινάδα που δένει με την εκπομπή της Άννας της Κουτσαφτάκη. Κερί που λιώνει κάποτε είναι τα ανθρώπου η ζήση. Μας ένα πριν την ώρα σου, ποιος ήρθε να στο σβήσει. Η άνοιξη ήρθε και τούτη η άνοιξη. Ήρθε και τούτη η άνοιξη και μίσεψενε πάλι. Αμάν, αμάν, αμάν και μίσεψενε πάλι. Και φύλαξα τις ελπίδες μου, και φύλαξα τις ελπίδες μου. Και φύλαξα τις ελπίδες μου για τη χρόνια την άλλη. Αμάν, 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 για τη χρόνια την άλλη. Και πάμε σε δύο γραμμές, παρακαλώ. Ναι, γεια σου Γιώργη. Γιώργο. Τι τα κάνεις? Να πω ότι είσαι ο Γιώργος ο Χρονάκης και παίρνεις από το Αστρίτσι, Γιώργο. Όχι. Από πού? Από τα Χανιά. Ω, Παναγία μου. Δεν μπορούσα να μην πάρω. Ακούγεται η εκπομπή καλά στα Χανιά? Ναι, πάρα πολύ Ναι. καλά. Πάρα πολύ καλά. Πόσο καιρό θα μείνεις στα Χανιά?
Δεν ξέρω, ίσως τη Δευτέρα να γυρίσω. Α, τη Δευτέρα. Γιατί πότε θα έρθεις εσύ εδώ? Δεν θα σε προλάβω. Πιθανώς να μας ορκίσει ο Υπουργός την Τρίτη ή την Τετάρτη. Την Τρίτη ή την Τετάρτη. Οπότε την επόμενη φορά θα με έχεις μουσαφίρι. Να είσαι καλά. Έλα Γιώργο. Τι θα πεις για το Μύρο? Για το Μύρο θα πω πάνω στα 49 έφυγε στα 49. Αχ, καημένε Μύρο, να είχα τη δυνατότητα πίσω να σε γύρω. Να είσαι καλά. Προηγουμένως είπα μια μαντινάδα της Ερμιώνης. Ο κάτω κόσμος αετούς αν έχει θα σε πάλι από τους άλλους πιο ψηλά με διαφορά μεγάλη. Αλλά δεν είναι, μου στέλνει μήνυμα, δεν είναι δική της, είναι του Φιολιτάκη μαντινάδα, του Νίκου του Φιολιτάκη, και κάνω τη διόρθωση για να μην υπάρξει παρεξήγηση. Ακριβώς. Γιώργο, σε ευχαριστώ πολύ. Γεια σου Γιώργη. Γεια σου. Πάμε στο άλλο τηλέφωνο, παρακαλώ. Έλα Γιώργο. Ναι. Ο Μανώλης. Ο Μανώλης ο Γαρεφαλάκης είσαι. Ο ίδιος. Έλα, από πού παίρνεις? Έπειρα για χατήρι του συγχωρεμένου του Μύρου να πω μερικά στιχάκια. Βεβαίως να πεις. Θα πω για την κηδεία και μετά έγραφε κι άλλα. Ό,τι θες, ό,τι θες να πεις. Μετά, πια πρώτα από την κηδεία, έτσι. Λέγε. Μ' ακούς, έτσι? Ναι, σ' ακούω. Μύρο που βιάστηκε, ο χάρος να σε πάρει. Κοντό δεν το λυπήθηκε, τέτοιο παλικάρι. Πολύ νωρίς βιάστηκε, ο χάρος να σε πάρει. Που σε έχει στείλει ο Θεός, να μη σου λείπει χάρη. Μύρο που γεννήθηκες στον αθώο της νιώτης. Κοντό δεν σε λυπήθηκε, ο χάρος ο προδότης. Χάρε ρουσιάνε και ρατά, γιατί δεν κανονίζεις? Να παίρνει γέρους τακτικά, μόνο τσι βασανίζεις. Ήφυγε και ερφάνεψε η περιφέρειά του, που λίγοι άντρες να βρεθούν να έχουν την ευεδιά του. Ήφυγε και ερφάνεψαν ολόκληρα στο αρκάδι. Ήτανε κρίμα τέτοιο κορμί να κατεβεί στον άδει. Μικροί μεγάλοι εκλάψανε απόψε στο ανώλια, γιατί δεν τα γρικούνε πιο τα όμορφα του λόγια. Η στρατιά του μακρινή και δεν ξαναγυρίζει. Ξυλούρι, μουτάκι, σκορδαλό στον άδει θα γλετίζει. Δεν πιάνει μαντολίνο πιο στα χέρια του να παίξει. Σκοτίνιασε το σπίτι του και δεν θα ξαναφέξει. Από τις ανογιανές κορφές δεν θα ξαναπεράσει. Να είναι το χώμα ελαφρύ που σε έχουν σκεπάσει. Όπου κι αν πάει, όπου σταθώ, όπου βρεθώ, όπου γύρω, θα λέω ένα συγχωρεμό στο φίλο μου το Μύρο. Πω, ωραία. Έχω κι άλλα, μα τα έχω μετά, άμα είναι πολλά. Θέλω να τα πω. Πες μερικά, πες μερικά, ναι, η εκπομπή είναι για το Μύρο. Ήβησες και χάθηκες, Μύρο τη δυο τα πρίζει. Εκλάψανε οι συγγενείς, εκλάψανε οι φίλοι. Μύρο που ήσουν δυνατός, πάντα ψηλά πετούσες. Ο Χάροντας σε νίκησε όσο κι αν προσπαθούσες. 2 χρόνια βασανίζονταν. Πάλευες με το Χάρο, μα όσο κι αν ήσουν δυνατός, σου λέγε θα σε πάρω. Στον κόσμο δεν ευρέθηκε γιατρός για να γιατρεύει τους ψαρκισμένους τις πληγές. Μόνο ο Θεός παιδεύει. Όλη η οικογένεια στα μαύρα βουτυμένη. Έχασανε το μερακλή και δεν ξαναγιαγέρνει. Μαύρα βάψε και ο κύρις του. Τα γένια δεν γκρίζει. Είχε μαράζει στην καρδιά, θα τον βασανίζει. Και βλαστημά τη μοίρα του, την τύχη που φταίει. Είχαμε να είναι αδωτανός, το Μύρο του θα κλαίει. Δεν πιάνει πιο ο Μύρος του κόκαλο να αρμέξει. Δεν πιάνει μαντολίνο πιο στα χέρια του να παίξει. Δεν πάει πιο στη μάντρα του πρόβατα να σακάσει. Από τα ανογιανές κορφές δεν θα ξαναπεράσει. Δεν πάει πιο στα πρόβατα να τα κουλκουρίσει. Δεν ξαναβγάνει γάλα πιο να το τυροκομίσει. Δεν πάει πιο στη μάντρα του πρόβατα να ταΐσει, γιατί μπήκε στη μαύρη γη, σαν το κερί θα σβήσει. Ήλιωσε και χάθηκε, μα το όνομα δεν σβήνει.
οι πλάκες, τα τραγούδια του αθάνατος δαμεί, στο Ανωζιανά τα χώματα ήθεκε και κοιμάται, μα το όνομα του Μύρου του Σκουλά για πάντα θα γρικάται. Να σε καλά. Κύριε Μανώλη, επειδή είσαι και εσύ... Αυτά, πέρασα τα μυαλιά και καλοφέγω. Ναι. Επειδή είσαι και εσύ βοσκός, θέλω να μου πεις αν έχει σημασία η μαντινάδα που θα πω τώρα. Όταν ποθάνει ο βοσκός και τα πουλιά θρυνούνε, γιατί τον έχουνε συντροφιά στην εξοχή που ζουνε. Έτσι είναι κιόλα. Ναι. Δεν άκουσα καλά, δεν σε γρικό μόνο στο ράδιο, δεν σε ακούω μόνο στο ράδιο. Λοιπόν, εντάξει, τα ξαναλέμε. Σε ευχαριστώ πολύ. Δεν μου λες, έξω από τα φύγια τα Χανιά, είσαι αληθινό. Ναι. Πότε θα κάνεις εκπομπές δυο. Θα κάνω, πώς δεν κάνω. Θα κάνεις εκπομπές. Λοιπόν, ευχαριστώ. Γεια.